Στο στόχαστρο του Υπουργείου Οικονομικών για αύξηση των εσόδων μπαίνουν ο καφές και η μπύρα. Εκτός από την αύξηση του συντελεστή ΦΠΑ, σχεδιάζεται και νέα επιβάρυνση με τον ειδικό φόρο κατανάλωσης. Τώρα που αυξάνει θα τα κόψουμε όλα. Έχουμε κόψει τόσα και τόσα. Θα συνεχίσουμε με τον καφέ, όχι. Δεν θα πίνουμε και καφεδάκι. Τελείωσε η ιστορία. Όπως μας καταντήσανε. Σε αυτά τα μέτρα δεν αποδίδουν. Η αύξηση του ΦΠΑ νομίζω ότι είναι παράλογη. Όσο μικρότερη, τόσο θα μπορεί ο ένας επαγγελματίας και να κόβει αποδείξεις και να μην προσπαθεί να κρατήσει άμυνα. Γιατί με τόσο αυξημένο ΦΠΑ, ένας επαγγελματίας είναι λογικό ότι θα κρατήσει την άμυνά του. Ο Θαμώνας λέει το αυτονόητο. Αν ακριβίνει το καφεδάκι, θα το κόψουμε. Και ο επιχειρηματίας οργανώνει, λέει, την άμυνά του. Με όποιο τρόπο. Και όλα αυτά όταν η κυβέρνηση σκέπτεται να αυξήσει τον ειδικό φόρο κατανάλωσης στον καφέ και την μπύρα. Εκτός φυσικά από την αύξηση του ΦΠΑ, για να καλύψει τη μαύρη τρύπα των δημοσίων εσόδων. Δεν είναι λίγοι οι πελάτες στις καφετέριες αλλά και στις μπειραρίες που λένε ότι τι έχει μείνει πλέον, ένα καφεδάκι ή ένα ποτήρι μπύρα. Και έτσι όπως πάνε τα πράγματα, θα τα κόψουν κι αυτά. Θα μας κόψουν και τον καφέ. Όλα θα μας τα κόψουν. Περιμέναν την Ανάσταση, λέει. Την Ανάσταση θα φτιάχνε η οικονομία. Μείωση στο budget του μήνα. Μπορεί και να κόψει και το καφεδάκι. Μπορεί. Η ανεργία έχει αυξηθεί πάρα πολύ. Όπως λένε οι ζηθοποιοί, ο ειδικός φόρος κατανάλωσης στην μπύρα έχει αυξηθεί 130% τα τελευταία 7 χρόνια. Και από τη νέα αύξηση, η κυβέρνηση φιλοδοξεί να εισπράξει 50 εκατομμύρια ευρώ. Κάναμε διάφορα, τα απορροφήσαμε, προσφορές. Τώρα δεν γίνεται τίποτα άλλο. Σχεδιάζεται επίσης η αύξηση του φόρου στον εισαγόμενο καφέ, από την οποία το Υπουργείο Οικονομικών φιλοδοξεί να βάλει στα ταμεία του 80 εκατομμύρια ευρώ. Τι καφεδάκι, ό,τι άμα έχουμε, να πιούμε κανένα τσιπουράκι, τίποτε άλλο. Δεν γίνεται αλλιώς. Οι τιμές θα προσπαθήσουμε να τις κρατήσουμε σταθερές. Γίνεται αυτό? Θα προσπαθήσουμε. Δεν ξέρω. Δύσκολο πολύ. Όσο για την αύξηση του ΦΠΑ από το 23% στο 24%, τα προσδοκόμενα έσοδα αναμένεται να φτάσουν τα 430 εκατομμύρια. Πόσο θα τα πάνε δηλαδή, πού θα τα πάνε. Αλλά ακόμα και να γίνει αυτό, εμείς θα συνεχίσουμε. Όσο μπορούμε, όσο πάει.